Καλημέρα. Χαίρετε. Σε κάτι μαθήματα σαν το σημερινό, αναρωτιέμαι πώς γίνεται, βρε παιδί μου, να λέγονται τέτοιες αλήθειες τρομερές, που κάποτε οι άνθρωποι για να τις προσεγγίσουν έπρεπε να είναι σε κάποια μυστικιστική ομάδα, θα έπρεπε να είναι στα ιερά μυστήρια, στο απόκρυφο κομμάτι των θρησκειών, πάντως σε μια ειδική ελίτ. Και τώρα υπάρχει ένα βιβλίο που μπορεί να το πάρει οποιοσδήποτε ή γίνεται αυτό το διαδικτυακό δωρεάν μάθημα για οποιονδήποτε. Πώς γίνεται αυτή η αλήθεια που περιγράφει το σημερινό μάθημα να είναι τόσο προσεγγίσιμη? Γιατί η αλήθεια είναι πως η αλήθεια του σημερινού μαθήματος είναι τρομερή, δύσκολη να τη βαστάξει η ψυχή του ανθρώπου. Γι' αυτό και βέβαια κάποιοι θα την ακούσουν και μια που θα την ακούσουν, μια που θα την ξεχάσουν ή να την ξαναθυμηθούν κάποια στιγμή αργότερα σε αυτή ή σε άλλη ζωή. Κάποιοι θα την ακούσουν και θα σηκωθούν από τα χώματα και θα αλλάξουν τη ζωή τους. Και κάποιοι απλώς αλλάξουν πλευρό εκεί στα χώματα μέχρι που κάποια στιγμή να βυθιστούν μέσα τους και να έρθει μια άλλη ευκαιρία. Γιατί το σημερινό μάθημα βάζει φωτιά σε όλες τις πεποιθήσεις που είχαμε μέχρι τώρα για το ποιος έφτιαξε τον κόσμο, για το ποιος είναι υπεύθυνος για το θάνατό μου, κάτω από ποιες συνθήκες ή των αγαπημένων μου, για το τι χτίζει τη ζωή μου και διαλύει την πεποίθηση ότι πεπρωμένο φυγήν αδύνατον, σαν να είναι το πεπρωμένο κάτι που έρχεται απ' έξω. Το σημερινό μάθημα έχει την τρομερή αλήθεια ότι το πεπρωμένο και τον κόσμο εμείς τα φτιάχνουμε. Και είναι δύσκολο να τη βαστάξει η ψυχή μας, γιατί έχει ευθύνη. Μας βάζει την ευθύνη όλου του ουρανού και του κόσμου στους ώμους μας και έχει μέσα βέβαια ενοχή αυτού του τύπου η ευθύνη. Εκτός κι αν κάποιος το δει όχι σαν ενοχή, αλλά σαν μια υπέροχη ευκαιρία να σηκωθεί από τα χώματα, να βάλει φωτιά στις παλιές πεποιθήσεις, να ανάψει αυτό το μπυρσό και να φωτίσει όλη του τη ζωή, να αλλάξει πεπρωμένο σήμερα και να φωτίσει το δρόμο κι άλλων ανθρώπων γύρω του. Καλώς ορίσατε λοιπόν στο μάθημα 152. Η δύναμη της απόφασης είναι δική μου. Ποιος είναι υπεύθυνος για το πεπρωμένο μου? Ιδού 4 κλειδιά που μας λέει σήμερα. Κανένας δεν μπορεί να έχει απώλειες εκτός αν το έχει αποφασίσει ο ίδιος. Κανένας δεν μπορεί να πονά εκτός αν η επιλογή του διαλέγει αυτή την κατάσταση για αυτόν. Κανένας δεν μπορεί να θλίβεται ή να φοβάται ή να νομίζει ότι είναι άρρωστος εκτός αν είναι τα αποτελέσματα που θέλει. Και κανένας δεν πεθαίνει χωρίς την ίδια του τη συγκατάθεση. Αυτές οι 4 αλήθειες είναι συνταρακτικές, αποκαλύπτουν την πραγματική πραγματικότητα, αυτή που δεν θέλουμε καθόλου να παραδεχθούμε γιατί θέλουμε μια άγνωστη μοίρα ή ο Θεός ή οι άλλοι να είναι υπεύθυνοι για αυτά που μας συμβαίνουν και αυτό βέβαια μεταφράζεται και σε πιο μικρές κατηγορίες, φεύγει από το απρόσωπο της μοίρας και του άγνωστο του Θεού και γίνεται η κυβέρνηση, ο καιρός, ο γειτονάς μου, τα παιδιά μου, οι γονείς μου. Συγκεκριμενοποιείται όλο και πιο πολύ σε μικρότερα κομμάτια για να χαθεί από την όρασή μου ότι εγώ φτιάχνω το σύμπαν. Έτσι λοιπόν, τίποτα δεν συμβαίνει που να μην αντιπροσωπεύει την επιθυμία σου και τίποτα από ό,τι διαλέγεις δεν παραλείπεται. Εδώ είναι ο κόσμος σου, πλήρης με κάθε λεπτομέρεια. Εδώ είναι όλη του η πραγματικότητα για σένα και είναι μονάχα εδώ που βρίσκεται η σωτηρία. Μπορεί να πιστεύεις ότι αυτή η ιδέα είναι απόλυτη και πολύ ακραία για να είναι αληθινή. Μπορεί όμως η αλήθεια να έχει εξαιρέσεις. Αν έχεις το δώρο που περιλαμβάνει τα πάντα, μπορεί η απώλεια να είναι πραγματική. Μπορεί ο πόνος να είναι μέρος της ειρήνης ή η λύπη να είναι μέρος της χαράς. Μπορεί ο φόβος και η αρρώστια να εισέλθουν σε έναν νου όπου η αγάπη και η τέλεια αγιοσύνη κατοικούν. Η αλήθεια πρέπει να είναι απόλυτη. Διαφορετικά δεν μπορεί να είναι αλήθεια.
Μη δέχεσαι τίποτα αντίθετο και καμιά εξαίρεση, γιατί διαφορετικά αντικρούεις την αλήθεια εντελώς. Μας προειδοποίησες, Ιουλία μου, ότι εδώ δεν υπάρχουν εξαιρέσεις. Ή είναι το ένα ή είναι το άλλο. Δεν υπάρχει ενδιάμεση κατάσταση. Άρα, διαβάζοντας το αυτό, ή θα συγκλονιστούμε, όπως είπες, και θα πάρουμε εμείς τα ενία της ζωής μας, ή θα αφαιθούμε στο φόβο και στην ενοχή που εγείρονται μέσα μας. Γιατί εδώ μας λέει ότι υπάρχει δύναμη της απόφασης. Το εγώ μας λέει αυτά που παθαίνεις φταίς. Βέβαια, φταίς, εσύ είσαι υπεύθυνος και είσαι ένοχος. Ενώ στην πραγματικότητα αυτό που θέλει να μας πει το σημερινό μάθημα είναι έχεις τη δύναμη του σύμπαντος στα χέρια σου. Την έχεις χρησιμοποιήσει λάθος γιατί το έχεις ξεχάσει. Θυμήσου το σήμερα. Η σωτηρία είναι η αναγνώριση ότι η αλήθεια είναι αληθινή και τίποτα άλλο δεν είναι αληθινό. Η αλήθεια δεν μπορεί να έχει αντίθετα. Όσες φορές αυτό και να υποθεί και να το σκεφτεί κανείς δεν είναι αρκετό. Αυτή είναι η πιο απλή διάκριση, αλλά και η πιο κατανόητη. Όχι όμως επειδή είναι δύσκολο να την αντιληφθείς, είναι κρυμμένη πίσω από μια τεράστια σειρά επιλογών που δεν φαίνονται να είναι εντελώς δικές σου, αυτές που μας εξηγούσες πριν. Και έτσι η αλήθεια εμφανίζεται να έχει μερικές πλευρές ασυνεπείς, αλλά δεν φαίνονται να είναι παρά μόνο αντιφάσεις που εσύ έχεις επινοήσει. Είναι αντιφάσεις που εσύ μόνο έχεις επινοήσει. Και δεν μπορούσε βέβαια ο σκεπτόμενος να μην σκεφτεί τώρα και να μας πει. Όμως αν η αλήθεια δεν μπορεί να έχει αντίθετα, τότε σίγουρα είναι λάθος η αντίληψη ότι το καλό και το κακό είναι εξίσου αληθινά εφόσον είναι αντίθετα μεταξύ τους. Κάτι δεν πάει καλά σου λέει. Και συνεχίζει, αλλά και εγώ που αλλάζω διαθέσεις, έχω εσωτερικές αντιφάσεις και συγκρούσεις. Δεν είμαι αληθινός ή αυτά που νιώθω δεν είναι αληθινά. Ή εγώ δεν είμαι αληθινός ή αυτά που νιώθω δεν είναι αληθινά. Τα μαθήματα θαυμάτων απαντούν. Θα παραμείνεις αμετάβλητος όπως ο Θεός σε δημιούργησε. Οι παροδικές καταστάσεις είναι εξορισμού ψεύτικες. Και αυτό περιλαμβάνει όλες τις αλλαγές συναισθημάτων και τις μεταβολές στις καταστάσεις του σώματος και του νου και σε όλες τις αντιλήψεις και τις αντιδράσεις σου. Αυτή η συμπερίληψη ξεχωρίζει την αλήθεια από τα ψέματα και κρατά ό,τι είναι ψεύτικο χωριστά από την αλήθεια. Συνεχίζει ο σκεπτόμενος. Και αυτό τον κόσμο, τον γεμάτο αντιθέσεις, ποιος τον έπλασε? Επειδή έχουμε εδώ μια ερώτηση από τον Νίκο και την Άσπα, προσέξτε σε αυτό το μάθημα, αυτή είναι η απάντηση. Ποιος τον έπλασε λοιπόν αυτόν τον κόσμο με τις αντιθέσεις? Και απαντούν τα μαθήματα θαυμάτων. Ο Θεός δεν τον έπλασε. Γι' αυτό μπορείς να είσαι σίγουρος. Τι μπορεί αυτός να γνωρίζει για το εφήμερο, για τους αμαρτωλούς και τους ενόχους, για τους φοβισμένους, για αυτούς που υποφέρουν και είναι μόνοι και έρημοι και για το νου που ζει μέσα σε ένα σώμα που πρέπει να πεθάνει? Τον κατηγορείς ότι είναι φρενοβλαβής όταν νομίζει ότι αυτός έπλασε τον κόσμο. Όταν νομίζεις ότι αυτός έπλασε τον κόσμο, όπου αυτά τα πράγματα φαίνονται να είναι πραγματικά. Αυτός δεν είναι τρελός. Όμως, μόνο η τρέλα πλάθει έναν κόσμο σαν κι αυτόν. Να νομίζεις ότι ο Θεός έπλασε το χάος, ότι επινόησε το αντίθετο της αλήθειας και επιτρέπει στο θάνατο να θριαμβεύσει επί της ζωής, αντικρούει το θέλημά του και είναι αλαζονία. Η ταπεινότητα αντίθετα θα έβλεπε αμέσως ότι αυτά τα πράγματα δεν προέρχονται από αυτόν. Ας είμαστε αληθινά ταπεινοί σήμερα και ας δεχθούμε ότι ό,τι έχουμε πλάσει όπως είναι. Η δύναμη της απόφασης είναι δική μας. Απλώς και μόνο αποφάσισε να δεχθείς τη θέση που δικαιωματικά σου ανήκει ως συνδημιουργός του σύμπαντος και όλα αυτά που νομίζεις ότι έπλασες θα εξαφανιστούν. Ό,τι θα έρθει στην επίγνωσή σου τότε θα είναι αυτό που ήταν πάντα, αιώνιο όπως είναι τώρα, και θα πάρει τη θέση των αυταπατών που πλάστηκαν μόνο και μόνο για να σφετεριστούν το βωμό του Πατέρα και του Υιού. Μας λέει λοιπόν ότι αυτόν τον κόσμο τον πλάθουμε εμείς συνεχώς μέσα στο νου μας, μαζί όλοι μας, μέσα σε μία πλάνη που την συγκρατούμε όλοι μαζί στο νου μας, ενώ στην πραγματικότητα είμαστε οι δημιουργοί του σύμπαντος, αλλά όχι αυτού,
του φαινομενικά μεγαλειώδους, με τους γαλαξίες, τις μαύρες οπές και όλα αυτά τα συγκλονιστικά συμβάντα που συμβαίνουν στα πέρατά του. Όχι. Είμαστε οι δημιουργοί μαζί με το Θεό ενός άλλου σύμπαντος που είναι αληθινό, που δεν έχει αντιθέσεις και που είναι απερίγραπτο. Εκεί οι δημιουργίες μας περιμένουν ανυπόμονα, μας λέει μέσα στο κείμενο των θαυμάτων, να τις θυμηθούμε ξανά, γιατί στο μεταξύ εμείς ονειρευόμαστε ότι είμαστε σε ένα άλλο σύμπαν με νόμους αντίθετους, με τη φθορά και το θάνατο, το μίσος, το φόβο να κυριαρχούν. Και μας ανήμπορα αθήρματα σε αυτό το κόσμο που μας παίρνει και μας φέρνει ο αέρας και γινόμαστε μιας χούφτα σκόνη από όπου εγερώμεθα και πάλι γυρνάμε ξανά εκεί. Και αν κάποιος ρωτούσε γιατί ο Υιός, όπως το είναι ο Νίκος και η Άσπα ρώτησαν και γιατί ο Υιός να φτιάξει ένα τέτοιο τερατούργημα ενώ έχει όλες αυτές τις ιδιότητες, ήταν μια σκέψη η οποία ποτέ δεν έγινε πραγματικότητα. Την πιστεύουμε ότι είναι πραγματική, αλλά δεν είναι. Αν θέλει κανείς να το πει ένα νοητικό πείραμα, το οποίο την ώρα που το σκεφτόταν, εκείνη την ώρα έσβηνε. Είναι σαν τώρα να σκεφτεί κάποιος ξαφνικά να του έρθει μια αίσθηση θυμού, μια επιθυμία να σκοτώσει, μια επιθυμία να εκδικηθεί και την ώρα που το σκέφτεται την ίδια στιγμή να χαμογελάει και να λέει όχι, δεν είναι αλήθεια αυτό και να σβήνει την ώρα που το σκέφτεται. Είναι το ίδιο πράγμα. Αν κάποιος θέλει περαιτέρω απάντηση όμως που να τη βιώνει, τότε πρέπει να ρωτήσει τον εαυτό του γιατί φτιάχνει τέτοιου τύπου ψυχολογικές καταστάσεις την ώρα που τις φτιάχνει. Αυτή θα είναι η απάντηση στο τελικό ερώτημα ψυχολογικά. Γιατί ό,τι φτιάχτηκε κάποτε φτιάχνεται και σήμερα. Ο έξω κόσμος είναι μια προβολή ψυχολογικών καταστάσεων. Ξαναγυρίζουμε στο μάθημα. Έχουμε μείνει λοιπόν ότι οι αυταπάτες που φτιάξαμε πλάστηκαν για να σφετεριστούν το βωμό του Πατέρα και του Υιού και ότι η ταπεινότητα θα μπορούσε να δει αμέσως ότι αυτά τα πράγματα δεν προέρχονται από τον Πατέρα, αλλά είναι από εμάς. Είναι αλαζονία να νομίζουμε ότι προέρχονται από τον Πατέρα. Ποιο είναι λοιπόν το αληθινό νόημα της ταπεινότητας? Μόνο το εγώ μπορεί να είναι αλαζονικό. Η αλήθεια είναι ταπεινή όταν παραδέχεται τη δύναμή της, το γεγονός ότι είναι αμετάβλητη και την αιώνια πληρότητά της, η οποία περιλαμβάνει τα πάντα και είναι το τέλειο δώρο του Θεού στον αγαπημένο του Υιό. Εγκαταλείπουμε την αλαζονία που λέει ότι είμαστε αμαρτωλοί, ένοχοι και φοβισμένοι, ντροπιασμένοι για το τι είμαστε και με αληθινή ταπεινότητα υψώνουμε τις καρδιές μας σε Αυτόν ο οποίος μας έχει δημιουργήσει άμεμπτους, όμοιους με τον εαυτόν του, στη δύναμη και στην αγάπη. Γιατί όμως αυτό λέγεται ταπεινότητα, θα ρωτούσε κάποιος, και δεν λέγεται αντίθετα αλαζονία, γιατί εδώ τα θαύματα κάνουν αντιστροφή της έννοιας της αλαζονίας που έχουμε εμείς με τη λέξη ταπεινότητα. Εδώ ονομάζει αλαζονία να πιστεύω ότι είμαι αμαρτωλός και ένοχος, ενώ αυτό το λέμε ταπεινότητα εμείς. Εγώ αμαρτωλός πώς να υψώσω το βλέμμα μου προς το Θεό? Ενώ τα μαθήματα το λένε αλαζονία αυτό και ταπεινότητα. Γιατί αν σκεφτούμε ότι ο Θεός είναι μόνο αγάπη, το να σκεφτώ ότι εγώ μπορώ να είμαι κάτι οτιδήποτε διαφορετικό από την αγάπη, σημαίνει ότι έχω νικήσει το Θεό. Και έτσι αυτό είναι αλαζονία. Ταπεινότητα είναι λοιπόν να αναγνωρίσω ότι έχω την ομοιότητα και τη δύναμη και την αγάπη με το Θεό. Κατά αυτή την έννοια λοιπόν δεν αντιμάχομαι το θέλημά του που θέλησε να είμαι όπως αυτός. Άρα αλαζονία ονομάζεται οτιδήποτε δεν είναι φτιαγμένο από το Θεό και νομίζω ότι το έφτιαξε ο Θεός και στην περίπτωση του εγώ μας αυτό ονομάζεται ταπεινότητα. Η θυματοποίηση απέναντι στο Θεό ονομάζεται ότι αυτός έκανε πράγματα και εμείς υφιστάμεθα. Και όχι μόνο αυτό, όλη η διαστρέβλωση που έχει γίνει από την ενοχή η οποία υπάρχει και μας έχει περιγράψει συχνά σαν δούλους του Θεού. Ο Θεός δεν έφτιαξε δούλους. Ο Θεός έφτιαξε παιδιά. Τα παιδιά μας δεν είναι δούλοι μας. Είναι η επέκταση του εαυτού μας. Ο Θεός λοιπόν έφτιαξε τον εαυτό του σε συνέχεια όταν έφτιαχνε τον Υιό. Δεν έφτιαχνε δούλο να τον φοβάται, να τον τρέμει
και να τον μισεί πολλές φορές, αποδίδοντάς του την αιτία της δυστυχίας του. Η δύναμη λοιπόν της απόφασης είναι δική μας και δεχόμαστε από Αυτόν εκείνο που είμαστε και με ταπεινότητα αναγνωρίζουμε τον Υιό του Θεού. Να αναγνωρίζουμε τον Υιό του Θεού προϋποθέτει επίσης ότι όλες οι ιδέες που έχουμε για τον εαυτό μας έχουν εγκαταλειφθεί και έχουν αναγνωριστεί ως ψευδείς. Η αλαζονία τους έχει γίνει αντιληπτή και στην ταπεινότητα η ακτινοβολία του Υιού του Θεού, η αυρότητά του, η τέλεια αθωότητά του, η αγάπη του Πατέρα του, το δικαίωμά του για τον ουρανό και για την απελευθέρωσή του από την κόλαση γίνονται χαρούμενα αποδεκτά ως δικά μας. Αυτό είναι ταπεινότητα. Ας δούμε λοιπόν την πρακτική εφαρμογή για σήμερα. Σκεφτόμαστε μόνο την αλήθεια καθώς σηκωνόμαστε το πρωί και για 5 λεπτά εξασκούμεθα ενθαρρύνοντας το φοβισμένο νου μας με τα εξής. Η δύναμη της απόφασης είναι δική μου. Σήμερα θα δεχτώ τον εαυτό μου όπως το θέλημα του Πατέρα μου με δημιούργησε. Τι άλλο θα μπορούσε να είναι αυτό από την καθαρή αγάπη. Μετά θα περιμένουμε στη σιωπή εγκαταλείποντας όλες τις αυταπάτες, καθώς ζητάμε με ταπεινότητα από τον εαυτό μας, με κεφαλαίο να μας αποκαλυφθεί. Και αυτός που ποτέ δεν έφυγε θα έρθει και πάλι στην επίγνωσή μας και με ευγνωμοσύνη θα αποκαταστήσει τον οίκο του στο Θεό όπως ήταν προορισμένο. Υπομονητικά περίμενε τον όλη την ημέρα και κάθε μια ώρα προσκάλεσέ τον με τα λόγια με τα οποία η μέρα άρχισε. Τελείωσε επίσης τη μέρα με την ίδια πρόσκληση προς τον εαυτόν σου. Η φωνή του Θεού θα απαντήσει, επειδή αυτή μιλά για σένα και για τον πατέρα σου. Αυτή θα αντικαταστήσει όλες τις ξέφρενες σκέψεις σου με την ειρήνη του Θεού, τις αυταπάτες σου με την αλήθεια του Θεού και τις ψευδαισθήσεις που έχεις για τον εαυτό σου με τον Υιό του Θεού. Έτσι λοιπόν σήμερα ολοκληρώνουμε αυτήν την παρουσία του μαθήματος 152. Η δύναμη της απόφασης είναι δική μου. Και να θυμηθούμε ότι αυτή η απόφαση έφερε αυτόν τον κόσμο σε ύπαρξη, τον κόσμο της ψευδαίσθησης, και αυτή η απόφαση μπορεί να τον εξαλείψει. Η απόφαση με κάνει να επιτίθεμαι και να βιώνω ένα φοβισμένο και τρομακτικό κόσμο. Η απόφαση με οδηγεί στο θάνατό μου μέσα σε αυτόν τον κόσμο. Το λέει τόσο καθαρά το σημερινό μάθημα. Όχι μόνο αυτά που μου συμβαίνουν και φαίνονται να έρχονται απ' έξω, είτε τα ονομάσω πανδημία ή ό,τι άλλο, είτε τα ονομάσω θάνατο, εγώ τα έχω επινοήσει και τα ζω ακριβώς όπως τα επινόησα, αλλά επίσης μου λέει ότι έχω και τη δύναμη να αποτινάξω το όνειρο, να καθαρίσω τη λάσπη από τα μάτια μου, να σηκωθώ από τα χώματα και να ορίσω εγώ ξανά τη ζωή μου όπως ο Θεός θέλησε να είμαι, καθαρή αγάπη. Χρειάζομαι βοήθεια γι' αυτό όμως. Ακριβώς, γι' αυτό και μας λέει ότι περίμενε, δώσ' του το νου σου, αφιέρωσέ του αυτά τα 5, τα 10 λεπτά, το κάθε μία ώρα να τον θυμάσαι και σιγά σιγά καθώς του προσφέρεις το νου σου άδειο από τις πεποιθήσεις σου για το τι είναι ο κόσμος και τι είσαι εσύ, με ταπεινότητα να δεχθείς αυτό που αληθινά είσαι, που είναι πολύ μεγαλύτερο. Αυτό σημαίνει λοιπόν ότι και έχω κάνει χώρο στο νου μου και έχω δώσει το νου μου σε εκείνον που ξέρει να μου φανερώσει τι είμαι αληθινά. Και ναι, ευγενία, χρειάζεσαι εξάσκηση για να επαναξιολογήσεις εγγεγραμμένες από άλλες προσεγγίσεις έννοιες όπως η ταπεινότητα. Αλήθεια είναι. Χρειάζεται ένας βαθύς στοχασμός για να σκεφτώ ότι η ταπεινότητα από τις άλλες προσεγγίσεις είναι καλή, γιατί μαζεύει το εγώ, να μην νομίζει ότι το εγώ είναι κάτι σπουδαίο. Απ' την άλλη πλευρά όμως, η ταπεινότητα είναι να δεχθώ το μεγαλείο που μου έχει προορίσει ο Θεός να είμαι. Άρα ναι μεν το εγώ να μειωθεί η αλαζονία του, οπότε αυτή η ταπεινότητα χρειάζεται, αλλά να υψωθεί και ο νους στο επίπεδο της δύναμης με την οποία δημιουργήθηκε. Μιλάμε για τη δύναμη της επιλογής. Και αυτή η δύναμη είναι η πιο συνταρακτική δύναμη που έχουμε στα χέρια μας και είναι αρκετή.
Και έχεις δίκιο, Γεωργία, όπως λες, εγώ πήρα φωτιά από την πρώτη παράγραφο σήμερα. Ευχόμαστε αυτή η φωτιά να φωτίσει τη ζωή σου αληθινά. Θυμηθείτε μόνο, για να μην πέσει η δύναμη αυτή πάλι στα χέρια του εγώ, ό,τι είναι να κάνετε, κάντε το ζητώντας βοήθεια από το πνεύμα. Εάν δεν ζητηθεί βοήθεια, το εγώ θα πάρει την δύναμη της απόφασης και θα την πάει όπου αυτό νομίζει. Εδώ είναι η ταπεινότητα. Εδώ είναι η ταπεινότητα που έχεις διδαχθεί προηγουμένως. Και αναρωτιώσουν, Ευγενία. Είναι το να δεχθώ ότι κάποιος άλλος μέσα μου γνωρίζει καλύτερα. Και αυτός θα με οδηγήσει στην άλλη επιλογή. Καλή εξάσκηση σήμερα, λοιπόν. Χαίρετε.